Γεια σας. Αυτό είναι το δεύτερο επεισόδιο που θα κάνω σε αυτό το Under the Stickman 5. Θα έκανα πιστός όπως θα φέρει το εγώ να παίξει στο μέλλον, το επεισόδιο, τώρα παίξαμε βλόγγι. Δηλαδή εκεί αυτό. Την δείτε πάντα στις μήνες, γιατί πάντα δεν το έχει ξεκινήσει. Δεν μπορώ να να μιλήσουμε τα όπλα. Πάτε να λέτε πώς να παίξετε και στο σπίτι εδώ πέρα. Και εδώ πέρα δεν είναι φιλοσοφισμένο, θα να περιμένω λίγα δευτερόλεπτα εδώ πέρα και να μπορέσω μόνο να πάρω. Αλλιώς δεν παίξει από το σπίτι. Είναι πολλά μου πρέπει εδώ πέρα για να τρέχει στις περιοχές. Θα έρθει να σπάρω τώρα. Θα βγει μέσα. Και αυτό είναι μόνο ζόμπι, είναι γεμάτο ζόμπι. Επίσης το ελικόπτερο είναι το καλύτερο που κάνουμε παίζει να έχει συγκεκριμένο παιχνίδι. Το σκηνή το γυρίσει το πάνω. Α, ναι. Ξέρεις το. Και να κάτσω σίγουρα εδώ πέρα για να πούμε πάλι εδώ μέσα παιδιά. Και πάμε εδώ πέρα. Είμαι όλα σας πέρα. Εδώ πέρα που σώδει γιατί δεν έχουν όπλα. Αυτοί έχουν θα πάνε στις εκεί. Τουλάχιστον εδώ πέρα δεν θα είναι πιστεύω το σπίτι μας. Δεν είναι σπίτι. Λίγο χθες γιατί είναι τόσο μεγάλος και τόσο μεγάλος. Είμαι εδώ μέσα τώρα για να κλείσω την περιλάβηση. Όπως εδώ κράτη, φτιάξουμε τα ρασπίτια. Θα πάω να το λίγο το χριστό. Θα πέσει πολλά χέρια. Το πέρα τώρα στο δύσκολο κομμάτι της πίστας. Πάρουμε και το πώς καλύτερα θα μας πει το γίνει το καλύτερο κομμάτι. Γιατί πρέπει να κρατήσει σίγουρες πράξεις λάμους, ξέρετε, είναι κάτι σημαντικό στο παιχνίδι. Δεν είναι σίγουρα κάτι που κερδίζει το σύστημα εδώ πέρα ζωντανή, διότι σας βάζει λιγότερα λεφτά όταν κερδίσετε, ας πούμε. Πάμε. Και δεν θα είναι μικρό, γιατί πιστεύω όσο είναι πίστα δηλαδή, δεν ξέρω να κάνω part 2, διότι είναι λίγο μεγάλο. Οι συγκεκριμένες πίστες είναι μεγάλες, οπότε δεν ξέρω να κάνω part 2. Θέλεις να έχετε πιστεί, δεν κάνω τώρα, σε 5 λεπτά στο συγκεκριμένο βίντεο. Παίρνω. Πάμε πάνω τώρα, τώρα να πάμε πάνω στο ασέρ εδώ πέρα. Και με το που βγούμε εδώ πέρα να αρχίσουμε λίγο να μας περίμενε να πει τι φαίνεται λογικά. Όλοι. Δεν μας περίμενε, απλά είναι προγραμματισμένο, είναι τι λέμε τώρα, εγώ το παίζω. Να πάμε εδώ πέρα και μετά για σπάστε λίγο. Και εγώ θα κάνω όλο. Αλλά πάω. Λίγο ένας πιστικός. Κάνω. Και τα λεφτά. Και ναι, το ξέρω. Στο ρογκάτας που συναλλαγεί, τις ξέρετε να μου πείτε. Όμως το πιο πάνω στην ασέρ. Στο πάνω θα δείτε ότι θα είναι και λίγο διαφορετικό στο πώς το έχει πίσταση στην διαφορά το που το λίγο αφαιρέ. Όχι κάποιος χρειάζεται και κάποιος νομίζω θέλει να πάρει ένα πλησίο, να σφάξουμε. Για μόνος του. Δεν ξέρω τι είναι, δεν καταλαβαίνω. Νομίζω ότι έτσι θέλει τουλάχιστον να έχει κάνει εδώ. Θα σπάσω το κύριο, θα πάω στο τέλος του σπάω. Εγώ το ξέρω, θα πάρω λίγο. Εγώ στην διαμάτα και είναι γιατί μπορεί να κάνει break. Ιδός και αν θα σου τελειώσει η ζωή μου στο παιχνίδι μπορείς να κάνεις αυτό, οπότε όποιος θέλει κάνει κάτι σαν να είναι καλό. Ενώ όταν μας πρέπει να πέρα να ξεπεράσει το μέγιστο σκοπό που την διοθετή. Αυτό το λέω δεν είναι ότι είναι κάτι άλλο. Επίσης αν θέλετε να έξω να βάλετε κανένα challenge, να παίξω κανένα παιχνίδι, να μου βάλετε η Roblox, αρέσει αν θέλετε, ή στο Minecraft που έχω ας πούμε, αν θέλετε να δείτε κάτι να κάνω ας πούμε, στο παιχνίδι. Και στο browser, δεν είναι τόσο πολύ σίγουρος αν μπορώ να παίξω στο browser, γιατί να το έχω ακόμα να μην πεις αυτό είναι το facebook, αλλά αν θα δω, θα σας πω το επόμενο επεισόδιο, το επόμενο βίντεο που θα κάνω. Τελικά μπορεί να είναι σήμερα, ξέρετε, θα τα κάνω όλα αυτά σήμερα, την άλλη μέρα. Γιατί είναι και τα βίντεο, οπότε δεν με δυσκολεύουν καθόλου. Ό,τι θέλω να κάνω, ας πούμε, τώρα με το να βάλω στις τέλος και ό,τι θέλω να κάνω, το κάνω μόνο που με γίνει την early για τη διάστημα. Τι κάνω αυτό τώρα, με το που χρειάζεται λάθος. Είναι το πίσω. Είμαι σίγουρο εδώ μέσα. Α, ναι, τους άλλους τρία λίγο πιο το ξέρεις. Ναι, θα πούμε τώρα και θα τους έτσι να πάνε να γίνει ζόμπι. Είναι πολύ κακό, ξέρετε, το πράγμα. Πατάτε σίγουρα για να μην γίνουν οι βοηθές σε ζόμπι. Δεν είναι κάτι περισσότερο πράγμα στο παιχνίδι. Και να το πάθουν μου κάνει και εμένα τώρα. Μπορεί να κάνει τους πάντες, δεν μπορεί να τους κάνει τους πάντες ας πούμε σαν ζόμπι. Βράμε να έρθει να γίνει ζόμπι και αναγκάστηκε ας πούμε όταν... Α, δώσει τι να το πάλι. Ω, μαλακή έκανα, δεν βλέπω τζάμι, δεν το πάω. Έχουμε παίξει εκεί πέρα. Που το έχουμε περάσει λίγο. Και το πάμε εδώ πέρα. Δεν θέλω να κατεβώ μόνος μου. Έλατε εδώ. Θα με να κατεβώ μόνος μου.
για το σπάσιμο γόνατο. Αν όμως τώρα κάνω εγώ. Παίζει να το έχουμε νικήσει στο συγκεκριμένο δωμάτιο, έχει κάτι λίγο. Αν το πάμε δεν είχα κάνει έτσι, ναι. Allora, quindi capisci? Perché io ho fatto di calcare questo problema, cioè. Questo è fantastico. Per non vanno. Είναι το παιχνίδι μέχρι να τελειώσει το πέρα του ορόφου. Είναι το δύσκολο. Μα μόνο πάνω τώρα. Δεν θα φύγουμε από αυτό. Καλύτερα όταν φτάνω στην έννοια του πίστα, να πάω πάνω τώρα πάλι. Σχάστε. Να πάτε ψήρα πάνω πάντα. Να μπορείτε να πάτε να πάρετε το ελικόπτερο που πείσετε. Μπορεί να σας βοηθήσει πάρα πολύ στο παιχνίδι. Οπότε πάτε γρήγορα από εδώ. Δεν ξέρω τι πρέπει να πω. Θα φύγω κάπου. Δεν μπορώ να το βλέπετε live. Θα κάνω το βίντεο και μετά θα αναβάσω στο YouTube. Οπότε δεν θα κάνω live. Μέσα και μέσα και εδώ θα δεν πρέπει κανένα όντως. Και νομίζω ότι θα πρέπει να πάρω το ελικόπτεράκι εδώ και πάμε πάνω. Στο ελικόπτερο για να φρέσουμε που είχα πέσει κάτι στο παράθυρο και οι συνήθειες δεν απολαμβάνει η κινητή. Νομίζω θα πρέπει να πέσουμε λίγα γιατί σίγουρα να πέσει. Τι θέλω τόσο πάρα πολύ. Πρέπει να πέσει το πέρα από το γρήγορα. Με την αντίθεση κάπως έτσι μικρή όμως πάρα πολύ. Τώρα εδώ θα αφήνω να πάσει μόνο του στο κάτω. Δεν έχει κανένα δηλαδή. Και όσοι άλλοι συνήθως ότι μπορείτε να κάνετε αυτό εδώ, οπότε να πηγοράτε από αυτό. Νομίζω μπορώ να συνεχίσω να πηγολάω. Δεν πειράζει. Σκότωσε με το λίγο που λες. Σκότωσε κάπου με το λίγο που κάνει και χρήσιμο. Το μόνο που μου μπορεί να μπορώ να πει γρήγορα πιστεύω. Απλά εγώ αυτό να το κάνω. Να μάθω σε περίπτωση είναι μια πίστα χρειαστή, καταλάβατε. Αυτό και τώρα είναι γρήγορο. Μ' αρέσει να κάνω έτσι να παίρνω το ρολόι του σπίτι. Μια λεπτά. Ποιος να μην ξέρω. Να μου δώσει. Δεν είναι και ο χρόνος που μετράει, ας πούμε. Θα σπάξω εδώ πέρα. Παραδώ σίγουρα να το σπάξω εδώ. Σίγουρα το άρεσε. Μπορεί να μην θα συγγύσω το σκόψω. Πάω μέσα εδώ. Δεν πειράζει. Πάω το σπάω εδώ πέρα. Και... ωραία. Συνεχίζουμε. Αν παίρνει δεν είχα ανοιχτό, έχω και τσόπλα. Το δώσω λίγο στην επίθεση. Δεν παίζει να μην γιατί θέλεις. Αν έτσι ρε βήμα, θα σκοτώσουμε με το κάνουμε και στην φάξα θα το ψήσουμε στο αρμάκι. Εντάξει, μα πεθαίνει και μετά κάνουμε το λίγο, γιατί είναι λίγο περίεργο, το σφάξαμε. Εντάξει, είπα όχι, σε μένα. Κάποιον άλλο ζωμπή και εμένα, ρε. Το φίλο μου. Δηλαδή που του πήγε να κάνει πράσινο, μια φορά έχει γίνει πράσινος. Είναι ζόμπια, δεν είναι ευτυχώς η κλάση μου που πολέμησε για τους δικούς μου κόμμα. Να έχεις πώς να κάνει ζόμπια. Δεν είχε πάρει. Ναι, πάμε για τώρα, σίγουρα. Νομίζω ότι δεν ήταν διαχρόνο, ήταν δύσκολο, άτσι και ωραία. Πάμε τώρα. Ναι, κόλλησε εδώ πέρα. Θα βάλεις τις διαφήμισεις τώρα. Θα διαφήμιση μου έβαλε για να πάρω τα λεφτά, έχω 69. Και μου έβαλε να πάρω λίγα λεφτά. Έτσι, αυτό πιστεύω το βίντεο τελείωσε. Δεν εννοείς την προηγούμενη φορά, οπότε γεια.